Κύριε Λιαργόβα, έπρεπε να έρθει κάποια στιγμή. Κάτι να μην είναι στενά τα όρια μόνο πάλι. Όσον αφορά τα κόκκινα δάνεια, ναι. Η χώρα μας ήταν από τις... είχαν το μεγαλύτερο ποσοστό κόκκινων δανείων που έχει παρουσιαστεί διεθνώς. Είχαμε κάνει σε μια προηγούμενη έκθεση, είχαμε παρουσιάσει όλες τις χώρες ποιος είναι ο μέσος όρος παγκοσμίως και πράγματι εκεί φαινόταν το μέγεθος του προβλήματος. Επομένως έπρεπε να έρθει η ρύθμιση αυτή. Τώρα το κατά πόσο θα είναι τελικά αποτελεσματική ή όχι, αυτό μένει να το δούμε στην πράξη. Πάντως είναι ένα θετικό βήμα που έστω και αυτή την ίστατη ώρα ήρθε μια τέτοια ρύθμιση. Ναι, να μην έχει η τράπεζα δηλαδή το μαχαίρι και το καρπούζι που ακριβώς, λέμε. Ακριβώς. Κύριε Χατζηγεωργίου, εσείς πού ερχόσαστε σε επαφή με επιχειρηματίες, η πρώτη αίσθησή τους ποια είναι? Κοιτάξτε να δείτε, γενικώς και τη ρύθμιση για τα κόκκινα δάνεια που είναι τώρα σε διαβούλευση, αλλά και τη ρύθμιση των φορολογικών ή των ασφαλιστικών οφειλών, πολλοί φορολογούμενοι και πολλοί δανειολήπτες τις περιμένανε εδώ και πάρα πολύ καιρό και αγωνιούσαν για αυτές. Όλα καλά. Η ρύθμιση είναι θετική και η ρύθμιση των οφειλών. Έχει πολλά μειονεκτήματα τα οποία μπορούμε να τα αναλύσουμε άλλη φορά. Και η ρύθμιση των κόκκινων δανείων επίσης είναι μια θετική εξέλιξη, αλλά το θέμα είναι τι γίνεται από εκεί και πέρα. Παραδείγματος χάρη, η ρύθμιση οφειλών. Κάνεις τη ρύθμισή σου. Η ίδια η ρύθμιση προβλέπει ότι για να μην χάσεις τη ρύθμιση δεν πρέπει να δημιουργηθούν νέες ληξιπρόθεσμες οφειλές. Αν παραμείνουμε στην ίδια φορολογική πολιτική με 26% φόρο στους ελεύθερους επαγγελματίες, με τον ένφια που είδαμε τα αποτελέσματα στους φορολογούμενους. Δηλαδή ότι αρκετοί θα χάσουν τις δόσεις τους. Βεβαίως. Μα όχι τώρα, μα σε 3 μήνες. Και το ίδιο το ελληνικό δημόσιο μπορεί να προσδοκά από τη ρύθμιση και μπορεί να μας το επιβεβαιώσει και ο κύριος Λιαργόβας, εάν η λογική μου είναι σωστή. Το κράτος προσδοκά από τη ρύθμιση κάποια έσοδα, τα οποία όμως πολύ φοβάμαι ότι του χρόνου, επειδή οι φορολογούμενοι δεν θα είναι σε θέση να παρακολουθήσουν τα τρέχοντα, τις τρέχουσες ασφαλιστικές οφειλές ή τους τρέχοντες φόρους, πολύ φοβάμαι ότι θα χάσουν τη ρύθμιση. Το ελληνικό δημόσιο απ' την άλλη θα χάσει τα προσδοκούμενα έσοδα από τη ρύθμιση αυτή και θα βρεθούμε πάλι σε ένα χρόνο να συζητάμε για το πώς θα λυθεί αυτό το πρόβλημα. Κύριε Λιαργόβα, εκτιμάτε εσείς ότι είναι ένας φαύλος κύκλος δηλαδή? Άρα η ρύθμιση αυτή πρέπει να συνδυαστεί με μείωση της φορολογίας. Αυτό βγαίνει από τη συζήτηση, γιατί αν δεν γίνει η μείωση της φορολογίας, τότε πραγματικά ενδέχεται να μπούμε σε αυτό το φαύλο κύκλο. Ακριβώς. Και τελικά να βγουν όλοι χαμένοι. Και το κράτος να βγει χαμένο και οι πολίτες βεβαίως να μην έχουν διέξοδο για τα χρέη τα οποία έχουν. Μάλιστα. Πάμε να δούμε και το επόμενο θέμα. Με τον Γερμανό Υπουργό Οικονομικών, Wolfgang Schäuble, συναντήθηκε στο Βερολίνο ο Υπουργός Οικονομικών Νίκης Χαρδούβελης στο περιθώριο του Φόρουμ του ΟΣΑ, που πραγματοποιείται στη γερμανική πρωτεύουσα. Οι δύο υπουργοί συζήτησαν για την πορεία